χαμηλά κάτω. Είναι πάρα πολύ χαμηλά και φαίνεται στην άλλη πλευρά που είναι πέρα στο βάθος και απλά ακούγεται. Εδώ καμιά άκρη να περνάει. Αλλά πρέπει να είναι πολύ βαθιά. Εδώ παραγγέλνουμε ή όχι? Παραγγέλνουμε, ναι. Μπράβο, μπράβο, πολύ ωραία. Στο πίσω, να πάμε. Βασίλη με χαμόγελο σε θέλω. Ωραίος. Πω. Βασίλη και λίγο στα μάτια έτσι. Ωραία, άψογη, τέλει. Ωραία, καταπληκτική. Και λίγο... Πολύ ωραία, πολύ. Τώρα όλους μιλάει, αφού είτε ομιλία, έτσι. Έλα Μαργαρίτα, Γιώτα, ο Κώστας. Είμαστε στο Βελούκι, μαζί με την ωραία μας παρέα. Εδώ με το κοινοδρομικό, πολύ ωραία. Εδώ είναι ο Βασίλης, ο μεγάλος, εδώ. Κάνω και ένα zoom. Και δίπλα είναι η Δώρα. Εδώ πολύ ωραία. Και το ωραίο το χαμόγελο, καλά. Έλα. Και τώρα είναι η Αντιγόνη που μιλάει. Παναγιώτη, έλα. Και τώρα και ο Παναγιώτης μας. Πολύ ωραία. Δεν θα σας φύγει να τα αφήσω. Με κρατάτε δυνατά. Με χαμόγελο, παιδιά. Πατάτε καλά. Πάμε, όλοι πάμε. Μην κλάσετε, προσέξτε. Παιδιά, με χαμόγελο. Έλα. Για πάρα πολύ τώρα. Έλα, Δούλα, έλα μας κάνει μια ακουστής. Έτσι, εδώ. Τώρα πήγαινε το ανατολικό ή το ανοιχτόλινο. Αφού είσαι, θα Σκόπια θα τα ανοίξει τώρα. Δεν είναι δική σας ευθύνη. Γεια σου, Πιλ. Γεια χαρά. Τι, θέλει να σε πάρω όλους μαζί. Ναι, μας βγάλεις όλη την παρέα. Με σταθερό χέρι όμως, Παναγιώτη. Παιδιά, ελάτε από εδώ, μας βγάλει ο Παναγιώτης. Πιλ, έλα και εσύ από εδώ. Κάνουμε και αυτούς μια φωτογραφία. Ναι, δεν έπαιζε σε το μαλλιό ψηλό μου. Μα πώς μπορείς και το τραβάς μέχρι.
Αφήστε το λίγο. Είχε πάρα πολύ. Αφήστε το λίγο. Βγάλε μας μια φωτογραφία τώρα εδώ την πάρε. Έχει αέρα, δεν αυτό. Πολύ ωραία. Ναι, έχει πολύ φάση. Έχει πολύ ωραία φάση. Άντε θα μας βγάλεις μια φωτογραφία. Μεγάλη ένσταση. Ναι, είδες. Ναι, είναι όμορφο. Τώρα, ελάτε Βασίλη, έλα. Έλα, Παναγιωτάκη, γύρνα προς τα πίσω. Ελάτε. Μας παίρνει. Βεβαίως, σας φέρνει. Αντιγόνη, σταθερά, πίεζε το συνέχεια, μέχρι να βγάλει αποθήκευση. Μέχρι να βγει ένα πουλάκι, Αντιγόνη. Κάρτη ποστάλ. Βγήκε το πουλί βγήκε. Μαζί με την κάρτη ποστάλ. Και τα πίνεις και ψήνεται μόνο. Ναι, να κρατήσει λίγο και τώρα, δεν κρατήσει φέτος το εσύ. Ο Κώστας, παιδιά, πού είναι? Πρόσεξε πάρει και εσένα, γιατί. Κωστάκης, πού είναι? Κωστή. Με εγκατέλειψε, παιδιά, ο Κώστας. Όπως θες, τι λίγες όπως θες. Κάπως τη μαζεύεις εσύ. Πάνε το χαλάς, δηλαδή με εγκατέλειψε. Όπως μπορείς. Α, ναι, πράγματι, ναι. Παιδιά και τον χρόνο είμαστε καλά, πολύ την βρήκα. Παιδιά την έχω καταβρει. Τώρα θα κατέβει σιγά σιγά και θα ξαναβγάλει. Έχει καταβρει. Μαρινέλη, έχεις ξεφύγει. Θες αγάπη. Έχω κρατήσει, εντάξει. Τώρα, απομακρύνεσαι γιατί είσαι η μόνη που απόμεινε. Τι ώρα έχω αγκαλιάσει, μια και δύο φορές έχω αγκαλιάσει και φτάσετε πώς. Είσαι η μόνη που απόμεινε. Μαγκές, ελάτε να σας βγάλω τώρα φωτογραφία εδώ. Εδώ. Θα σε πω. Μαμά ρε μαμά. Έλα.